Το smartwatch G1 είναι η νέα ναυαρχίδα της δυτή. Νιώστε την ομαλή κίνηση της στεφάνης καθώς βλέπετε στις λειτουργίες του. Διαθέτει μετρήσεις καρδιακών παλμών και πολλές άλλες μετρήσεις υγείας. Πέρα από όμορφο, είναι και ανθεκτικό. Έχει σχεδιαστεί για να σας ακολουθεί παντού. Μην ανησυχείτε για το νερό, πρόκειται για ένα ανθεκτικό smartwatch, έτοιμο για κάθε περιπέτεια και καθημερινή χρήση. Παρακολουθήστε κάθε σας δραστηριότητα με ακρίβεια. Θερμίδες, ρυθμός, απόσταση, χρόνος, όλα στην οθόνη σας, ζωντανά. Και για τους λάτρεις της εξερεύνησης, διαθέτει ενσωματωμένο GPS. Πλοηγηθείτε εύκολα στα μενού, απαντήστε σε κλήσεις και χρησιμοποιήστε την έξυπνη φωνητική υποστήριξη για απόλυτο έλεγχο. Με μια μεγάλη ποικιλία εφαρμογών και δυνατοτήτων, η καθημερινότητά σας γίνεται πιο άνετη και διασκεδαστική. Έτοιμο παράδοτο για ηλεκτρονική αγορά ή από το φυσικό κατάστημα.